Σήμερα έχουμε έρθει Βάρκιζα, αλλά όχι για τη γιορτή των λουλουδιών, αλλά για να δοκιμάσουμε τα πιο περίεργα και διαφορετικά τυλιχτά. Part 2. Πάμε κατευθείαν να παραγγείλουμε. Ξεκινάμε από το γευστικόν, μπαίνω μέσα να παραγγείλω και έρχομαι σε λίγο. Πήραμε τα τυλιχτά, πεινάω πολύ, πάμε κατευθείαν να φάμε και να αξιολογήσουμε. Φύγαμε. Πρώτο τυλιχτό από το γευστικόν. Με γαρίδα. Δεν έχω ξαναδοκιμάσει ποτέ. Πάμε να δούμε τι παίζει. Η γαρίδα είναι πανέτιγανισμένη. Είναι έτσι. Με το καροτάκι της, τη σως, την ντομάτα και το μαρούλι της. Πολύ καλή. Φαίνεται πολύ ωραίο το τυλιχτό. Ανυπομονώ να το δαγκώσω. Να δω πώς είναι η γεύση του όλο μαζί. Λοιπόν, μια δαγκονιά τώρα. Να δούμε πώς είναι ολοκληρωμένο. Μου λείπει το αλάτι. Η πιτούλα είναι λαδωμένη. Και η σως είναι πάρα πολύ ωραία, φρέσκια ντομάτα. Εμένα μου αρέσει, παιδιά. Είναι πολύ καλό. Πραγματικά είναι κάτι διαφορετικό. Εμένα μου αρέσει. Κόστισε 4 ευρώ και 20 λεπτά. Και η βαθμολογία που θα του βάλω είναι ένα 8 στα 10. Πολύ καλό, εγώ δεν το περίμενα. Ωραίο το γευστικό. Πάμε στο επόμενο τυλιχτό. Με χωριάτικο λουκάνικο. Εδώ αρχίζει και ανεβαίνει το πράγμα. Λοιπόν, εκ πρώτης όψεως φαίνεται πολύ ωραίο. Μυρίζει απίστευτα. Είναι έτσι το τυλιχτό. Λοιπόν, ωραίο τεμάχιο. Το λουκάνικο εξέχει όπως πρέπει να εξέχει. Μπόλικο μέσα. Όταν λέμε τυλιχτό με λουκάνικο, εννοούμε με λουκάνικο. Φαίνεται πάρα πολύ ωραίο. Λοιπόν, πατατούλα. Είναι κατεψυγμένη, αλλά είναι πολύ ωραία τηγανισμένη. Είναι σωστή, ρε παιδιά. Αυτό λέμε. Δεν πειράζει η κατεψυγμένη πατάτα, αλλά να είναι σωστή. Λοιπόν, το λουκάνικο είναι πεντανόστιμο. Πραγματικά πεντανόστιμο το λουκάνικο και τώρα πρέπει να το φάω όπως και δίποτε όλο μαζί. Πάρα πολύ νόστιμο. Πιτούλα σωστά λαδωμένη. Τζατζικάκι special. Κόστισε και αυτό 4 ευρώ και 20 λεπτά. Όπως το προηγούμενο. Αρκετά μπαμπάτσικο. Πάρα πολύ καλό. Εγώ έχω μείνει έκπληκτος με το χωριάτικο το λουκάνικο. Βαθμολογία 9 στα 10. Πάρα πολύ καλό. Πολύ ωραία το γευστικό. Τέλειο. Πάμε στο επόμενο μαγάζι. Λαός και καλαμάκι, μπαίνω μέσα να παραγγείλω και πάμε κατευθείαν για φαγητό. Έτοιμα τα τυλιχτά, πάμε κατευθείαν να φάμε και να βαθμολογήσουμε. Φύγαμε. Λαός και καλαμάκι. Ξεκινάμε με κεμπάπ κασερλί. Για να δούμε. Εδώ μιλάμε για τεράστιο τεμάχιο. Κοιτάξτε εδώ. Μιλάμε για μπόμπα. Κοιτάξτε εδώ πέρα τεμάχιο. Λοιπόν, εκ πρώτης όψεως, έτσι όπως το κοιτάς, είναι πάρα πολύ ωραίο. Πατατούλα. Με τα μυρωδικά της επάνω, μπαμπάτσικο. Η πίτα είναι καλαμποκιού. Λοιπόν, πατάτα. Μοιάζει με φρέσκια. Έχω μπερδευτεί λίγο. Δεν είναι ίδιες. Μοιάζουν με φρέσκες, αλλά δεν είμαι σίγουρος, μην πω ψέματα. Απλά θα τις ήθελα λίγο τηγανισμένες ακόμα, να κρατάνε, γιατί γίνονται νιανιά μέσα. Φαίνεται πάρα πολύ ωραίο, θα το δοκιμάσω τώρα και θα σας πω ολοκληρωμένη άποψη. Είναι πεντανόστιμο. Πάει πολύ καλά μέχρι τώρα. Μπαμπάτσικο, νόστιμο. Λίγο λιγότερες πατάτες θα ήθελα και λίγο πιο τηγανισμένες. Αλλά γενικά είναι πάρα πολύ καλό. Λοιπόν, το κεμπάπ είναι πεντανόστιμο μέσα. Κεμπάπ κασερλί. Τίμιο και αξιοπρεπές τυλιχτό. Κόστισε 3 ευρώ και 90 λεπτά. Και η βαθμολογία που θα του βάλω είναι 8,5 στα 10. Πολύ ωραίο. Το συνιστώ ανεπιφύλακτα, παιδιά. Φοβερό τυλιχτό. Επόμενο τυλιχτό από το Λαός και Καλαμάκι με χοιρινό πανσετάκι μέσα. Μπαμπάτσικο τεμάχιο και αυτό μεγάλο. Κλασική πατάτα. Είναι πολύ νόστιμη. Αλλά ήθελε λίγο τηγάνι παραπάνω. Αν είχε λίγο τηγάνι παραπάνω θα ήταν φοβερή. Τα αλάτια του μέσα, τα πιπέρια του είναι όλα σωστά.
Να βγάλω λίγο το πανσετάκι να δείτε. Είναι αυτό εδώ το κομματάκι. Έχει αρκετό λιπάκι το πανσετάκι μέσα. Μπορώ να πω ότι ήταν και μισό-μισό. Και ήθελε λίγο ψήσιμο ακόμα. Όταν έχει πολύ λίπος, έστω και πάνω από 30-40%, παιδιά, δώστε του λίγο χρώμα να κάνει κράτς το λιπάκι. Αλλιώς δεν τρώγεται. Κάνει ακριβώς το αντίθετο. Λοιπόν, τώρα θα το δοκιμάσω όλο μαζί για να σας πω. Χαμός. Λοιπόν, το δεύτερο κομμάτι κρέας που είναι πιο μεγάλο μέσα δεν έχει καθόλου λίπος. Να διορθώσω. Πολύ νόστιμο. Κόστισε και αυτό 3,90. Τίμιο πολύ. Μεγάλο τεμάχιο. Πάρα πολύ ωραίο. Βαθμολογία 8,5 στα 10. Πολύ καλό. Τίμιο. Φύγαμε για το επόμενο μαγαζί. Πάμε. Είμαστε στο Ζάχο. Μπαίνω μέσα να παραγγείλω τα 2 τελευταία τυλιχτά και τα λέμε σε λίγο. Τυλιχτό με μπιφτέκι κοτόπουλο μέσα. Είναι έτσι. Μεγάλο τεμάχιο. Πάρα πολύ ωραίο. Πατατούλα φρέσκια. Αλλά ήθελε λίγο τηγάνι ακόμα. Πολύ ωραία η σως που έχουν πάνω. Το μπιφτεκάκι κοτόπουλο το κάνουν εκείνη τη στιγμή, περιμένεις, δεν έχουν τίποτα έτοιμο, είναι πεντανόστιμο, πολύ γευστικό. Πάμε για την τελευταία δοκιμή. Το τυλιχτό κόστισε 4 ευρώ και 30 λεπτά. Πολύ νόστιμο. Βαθμολογία. Αν είχε λίγο πιο ξεροψημένη την πατατούλα, θα το βάζα πολύ καλύτερη βαθμολογία. 8,5 στα 10. Ωραίο, νόστιμο και τίμιο. Και το τελευταίο τυλιχτό από το Ζάχο, γενικά είναι πολύ περιποιημένα τα σουβλάκια του. Το μπιφτεκάκι το μοσχαρίσιο και αυτό το κάνουν εκείνη την ώρα. Θα περιμένεις. Πολύ νόστιμο. Αλάτια σωστά τα πάντα. Δαγκώνω, αξιολογώ και βαθμολογώ. Πάρα πολύ νόστιμο. Κόστισε 4 ευρώ και 40 λεπτά. Θα βάλω ένα 8,5 στα 10. Τίμιο και ποιοτικό. Αυτό ήταν και το part 2. Σημερινό νικητή δεν έχουμε. Και τα 3 μαγαζιά ήταν πάρα πολύ καλά. Τα προϊόντα τους ήταν αξιοπρεπή, τίμια. Κάντε εγγραφή στο κανάλι, γιατί έρχονται και άλλα τέτοια βίντεο. Τα λέμε. Οι απόψεις που εκφράζονται σε αυτό το βίντεο είναι καθαρά υποκειμενικές και βασίζονται στην προσωπική μου εμπειρία τη συγκεκριμένη μέρα και ώρα της επίσκεψης. Οι αξιολογήσεις αφορούν αποκλειστικά τη δική μου γευστική προτίμηση και δεν αποτελούν αντικειμενική αλήθεια ή επαγγελματική κρίση για τη συνολική ποιότητα της επιχείρησης. Το περιεχόμενο δημιουργήθηκε για λόγους ψυχαγωγίας και ενημέρωσης του κοινού.